Αυτή είναι η Κύπρος σήμερα. Με τα καλά και τα δύσκολα. Κάποια πράγματα που ίσως σήμερα θα θέλαμε να ήταν αλλιώς. Μια χώρα τόσο μικρή που κατάφερε τόσα πολλά. Εμείς, στην Τράπεζα Κύπρου, αυτή την Κύπρο στηρίζουμε για περισσότερο από έναν αιώνα. Κάνοντας όχι μόνο αυτό που μπορούμε, αλλά και αυτό που χρειάζεται. Αυτή είναι η Κύπρος που όλοι ξέρουμε και αγαπάμε. Μαζί θα τα καταφέρουμε. Τράπεζα Κύπρου. Εδώ σήμερα. Εδώ και αύριο.